Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, το Ουράνιο Τόξο. Σήμερα μαζί θα φτιάξουμε μία πίτσα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα θα φτιάξουμε τη ζύμη. Θα πάρουμε το ταψάκι μας και ένα πλάστη. Και θα βάλουμε τη ζύμη για να την ανοίξουμε. Έτοιμη! Τώρα θα βάλουμε κέτσαπ. Έτοιμη! Θα κόψουμε λίγα μανιτάρια. Και θα βάλουμε τα υλικά μας σε αυτή την πιατέλα. Θα συνεχίσουμε με λίγο σαλάμι. Και πάλι στη πιατέλα μας. Στη συνέχεια λέω να βάλουμε λίγα πόρτα. Και αυτά στην πιατελίτσα. Λίγη ντομάτα. Και αυτά εδώ. Θα τα αφήσουμε εδώ. Και θα φέρουμε και άλλο πιάτο για τον ανανά. Και την πιπεριά. Να βάλουμε και λίγο κρεμμύδι. Τι λέτε? Έτοιμο. Τώρα ας τα βάλουμε στην πίτσα μας. Θα ξεκινήσουμε με τον ανανά. Πιπεριά. Μανιτάρια. Σαλάμι. Χορταράκια. Και ντομάτα. Και είναι έτοιμη για ψήσιμο. Φύγαμε. Ελάτε μαζί μου. Είναι έτοιμη. Τώρα αφού την ψήσαμε, θα τη βάλουμε στα πιατάκια για να φάμε. Θα τα κόψουμε έτσι. Και από εδώ. Ένα κομμάτι. Δύο κομμάτια. Ένα για μένα. Και ένα για σας. Καλή όρεξη! Αυτό ήταν παιδιά. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας!